Πιπεριές κέρατο γεμιστές με φέτα, ντομάτα και μυρωδικά. Υλικά για 6 έως 8 πιπεριές κέρατο. 250 γραμμάρια φέτα. Μία πιπεριά σε μικρά κυβάκια. 2-3 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα. 2 κουταλιές της σούπας φρέσκος δυόσμος ψιλοκομμένος. Μία μεγάλη ώριμη ντομάτα σε κυβάκια. Λίγο ελαιόλαδο, πιπέρι. Σε ένα μπολ ρίχνουμε όλα τα υλικά και τα ανακατεύουμε καλά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Από την ποσότητα της ντομάτας ρίχνουμε τη μισή στη γέμιση. Την υπόλοιπη την κρατάμε για το γαρνίρισμα. Μπόλικο πιπέρι. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο. Και τα ανακατεύουμε καλά. Πλερούμε τις πιπεριές. Τις ανοίγουμε από πάνω και αφαιρούμε σπόρια και ίνες. Γεμίζουμε τις πιπεριές. Όση γέμιση σας περισσέψει, έστω και λίγη, τη ρίχνετε πάνω από τις πιπεριές. Ρίχνετε και τις υπόλοιπες ψιλοκομμένες ντομάτες. Ραντίζετε με λίγο ακόμη ελαιόλαδο. Ψήνετε στους 180 βαθμούς για 30 με 40 λεπτά. Σερβίρετε τις πιπεριές ζεστές αλλά και κρύες. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.